Τώρα με την Real, με το Ποσειδόνιο. Είναι η άλλη του ονομασία του Ποσειδόνιου η Real, λόγω του ότι είναι πολύ δυνατή ομάδα. Αλλά εμείς θα το λέμε Ποσειδόνιο γιατί έτσι γράψαμε, καπιταλή. Ο Τζόχασον παίρνει την μπάλα. Θα πρέπει να το ακούσει. Για πέφτε Wirtz. Ευκαιρία τώρα το Ποσειδόνιο διώχνει. Το δρομοφύλακας. Κλέβουν. Ευκαιρία. Έχει τη μεγάλη ευκαιρία να σουτάρει, δεν το κάνει η ομάδα του Ποσειδόνιου. Είναι πολύ δυνατή η ομάδα του Ποσειδόνιου, απειλεί συνέχεια. Προσπαθεί να βρει τον γκολ και πάει να το βρει τώρα. Αδιώχνει ο Τζόχασον. Φάση δεν ήταν ευκαιρία από την Άντρεσεν μέχρι τώρα. Τρέχει ξανά να κάνει φάση η ομάδα του Ποσειδονίου. Διάκρο Σίλβα, Ραούλ, Wirtz. Έχουμε το Wirtz μπροστά στο ημίχρονο. Μιας και έκλεψε την μπάλα η ομάδα του Ποσειδονίου. Σφυρίζαμε ημίχρονο. Ευκαιρία ο Ραούλ. Δεν νομίζω να καταφέρει. Μετά από το 2-0 με τη Γιουσίρτα την Παλέρμο, η ομάδα της Άντρεσεν δεν τα πάει και τόσο πολύ καλά, ούτε σε αυτό το φιλικό, λόγω του ότι όλη τη ώρα έχουν φάσει σε λάθος ευκαιρία. Ευτυχώς παίρνει την μπάλα στο Wirtz. Ο Ραούλ στο Ράις, όχι. Έξω μπάλα. Τζόχασον πασάρει στον Ταρσόπα. Η μπάλα για το Βάγγελο. Μπροστά. Ευκαιρία η Άντρεσεν, πάρα λίγο για τον γκολ. Είναι πέναλτι! Χάνει το πέναλτι Άντρεσεν. Αποκρούεται με το φύλακας Μαρτίνες. Πάει για τη φάση τώρα. Ναι, κλέβει ξανά από το κρύο του Άζεν. Τελευταία φάση λογικά του παιχνιδιού. Όχι, τέλος 0-0, ένα δίκαιο παιχνίδι και για τις δύο ομάδες ισοπαλία.